Στη ζωή υπάρχουν στιγμές που η αναμονή μοιάζει με αιωνιότητα. Κάθε λεπτό που περνά βαραίνει την ψυχή. Το μυαλό γεμίζει με ερωτήματα. Θα έρθει, πότε θα έρθει, κι αν δεν έρθει ποτέ, ο χρόνος φαίνεται να έχει παγώσει. Μέσα στη σιωπή οι σκέψεις γίνονται φωνές. Στη ζωή υπάρχουν στιγμές που απλά περιμένεις. Αναρωτιέσαι, αξίζει η προσμονή? Το τέλος θα δικαιώσει την υπομονή ή θα σε αφήσει με κενό βλέμμα και άδεια χέρια? Η καρδιά χτυπά γρήγορα, μα το αποτέλεσμα παραμένει άγνωστο. Όμως μερικές φορές αυτό που περιμένεις έρχεται και λες αυτό είναι. Ήρθε επιτέλους η στιγμή που τόσο πολύ περίμενα. Νιώθεις τα πόδια σου να τρέμουνε, τον κρύο υδρότα να τρέχει στο μέτωπο. Μια ανατριχύλα έχει διαπεράσει όλο σου το σώμα. Φαίνεται απίστευτο κι όμως είναι αληθινό. Ήρθε ο Ντελιβεράς.